Πλούταρχου. Άρχισε το πρώτο τραγούδι και εγώ πήγα σπίτι, ετοιμάστηκα, ξαναβγήκα έξω πάω να τη δω. Second time coming in. Where's my wife? Ψάχνω την γυναίκα μου, εδώ είναι κάπου. Θα πάει πολύ τα τραγούδια. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβει οι ανθρώπους που θα πάνε να δουν να ακούσουν τα τραγούδια και αφού επί το πλήσουν είναι. I've seen everyone. Η γυναίκα μου είναι εκεί πέρα και την έχασα. Young on the rides. Και ήταν μαζί με την κόρη μου, αλλά she's got a studies to do tomorrow και έφυγε λίγο νωρίς. But hey, nice to see you here, huh? Enjoy it at least. Enjoy life. Ο φαρμακοποιός, πολύ καλός άνθρωπος. Πήγαμε, ξαναφύγαμε. Για να δούμε πώς θα βρούμε την πειρά. Έχασα τη γυναίκα μου, πού είναι? Ήμουνα στο σπίτι, φάγαμε μια ψωλή από την ομάδα μας. Κάντε δηλαδή μας. Θέλω να δούμε την πρώτη φορά. Θα να ψάξω τη γυναίκα μου, τώρα έρχομαι. Είναι η κόρη του Πλούταρχου. Θα σας αφήσω, αν με χρειαστείτε πάρε με τηλέφωνο. Είναι το μηχανικό το φίλο μου, τον Μάριο. Όταν βγει ο Πλούταρχος θα τα ξαναβάλουμε παιδιά, θα να ακούσουμε ζωντανά.